17 του Γενάρη του 2015 πια. Στο Δρόσο έχουμε έρθει. Περιοχή, πώς το λένε εδώ το χωριό? Άσπρο. Άσπρο, ναι. Χωριό. Εντάξει, ναι. Εδώ είμαστε λοιπόν. Είδαμε και τα κουμάσια. Και σε λίγο θα δούμε και την πεταξιά. Για να δούμε τώρα, εδώ ήρθε ο φίλος μας ο Τάσος. Έχουμε έρθει λίγο πιο κοντά. Λιακάδα έχει έτσι με μια ομίχλη και άπνοια. Είναι λίγο βαρύς ο καιρός τώρα. Είναι απευθείας. Μπράβο ρε Τάσο, ναι. Τσακ, πάμε! Ωραίος ο Τάσος. Φύγανε με τη μία, ναι, φύγανε. Κάτσε να πιάσουμε και λίγο να έχουν φεύγες πολλές. Να δούμε τώρα, πιάνουμε λαγουδάκι, κουνελάκι, ναι, βλέπουμε και τα σπόκολα. Όλα τα πουλιά γυρίσανε πλάτη και φεύγουν, να θα βλέπουμε. Ήδη τέρμα ζούμεν εδώ. Κάτσε να πιάσουμε κι άλλη μια διάδα και αυτοί τι φεύγαν. Πού πήγανε? Και όταν έρχονται ξεραίνονται έτσι. Λοιπόν, κάτσε να πιάσουμε τώρα. Να δούμε λίγο τα... Να, κι άλλος ένας δεν να κλείσει εδώ. Αυτός είναι στην επιστροφή, τώρα έρχεται. Και λόγω της άπνοιας έρχονται... Να, και ξεραίνονται τελείως από πάνω. Εκεί είναι τώρα. Λίγο πιο κάτω από τη μέση. Οπα, και πήγανε και στον ήλιο τώρα. Ωραία. Σκορπίσανε τα πουλιά τελείως. Τώρα βρήκανε ένα καιρό επάνω και έχουν σκορπίσει. Μπράβο ρε Τάσο, μπράβο. Πολύ πιο βελτιωμένος από πέρυσι. Τα πουλιά φύγανε όλα μία μέσα και έρχονται. Και όταν έρχονται φτιάχνουν αυτό το πρόγραμμα εδώ. Με τέρμα zoom. Εκεί είναι. Αυτά είναι τα πιο χαμηλά και έχει κάποια άλλα που έχουν βγει που να τα πιάσουμε αυτά. Να ήρθανε πάνω, να ένα σπόκουλο τώρα αυτό στο πάτημα. Βλέπουμε κι άλλη μια διάδα πιο πίσω. Ναι, είναι από εκείνα που άλλα πάνε και άλλα έρχονται. Όντως. Τέρμα zoom, τέρμα, τελειώσαμε. Μπράβο ρε Τάσο, μπράβο. Καρφώσανε, βγήκανε πολύ ψηλά. Μέχρι τότε θα είναι πιο καλά. Και εδώ είναι τα τελειώματα τώρα της πεταξιάς, ήδη έχουν πάει, κοιτάξτε τώρα να δείτε. Αυτά έχουν έρθει από πάνω μας, κοίτα πόσο στα ζουμάρω. Να τα. Είναι όλη η ομάδα εδώ, ναι, όλοι. Στο πάτημα. Αυτά θα είναι για τα τελευταία πλάνα, γιατί όπως βλέπετε ενηδιάσανε. Δεν είναι κοντά, έτσι.
Είναι κοντά, όχι, είναι εκεί. Κάτσε να τα σβάρουμε πάλι. Ωραία, πού πήγανε. Πού πήγανε τα πουλιά του Τάσου. Τέλος, πάπαλα. Κάτσε, όχι. Να βλέπουμε ακόμα λίγο, να. Τώρα τι βλέπετε, τίποτα, τέλος πάντων. Εδώ βλέπουμε και το φίλο μας τον Τάσο. Τάσο, καλά πάμε φέτος, πολύ καλά μέχρι στιγμής. Πολύ ωραία. Να δούμε και τις επιστροφές τώρα, πάντως η ανηφόρα σου ήταν έκρηξη, σκέτη. Ωραία, πολύ ωραία. Πάμε για την επιστροφή τώρα, εντάξει. Τα πουλιά πήγανε εκεί που δεν πάνε εύκολα οι βούτες, για να δούμε τώρα. Αλλά έχουμε πολύ ήλιο και θα κρυφτούμε πίσω από το κουμάσι τώρα. Θα προσπαθήσουμε να πιάσουμε το πεσό. Να βλέπουμε τον ήλιο τώρα. Χαμός γίνεται. Για να δούμε τώρα ψηλά. Θα τα πιάσουμε, να τα πιάσουμε τώρα. Κοσκινίζουν, Βάλανε, έχουν βάλει. Μπράβο ρε Τάσο. Όλα έρχονται, όλα. Στρώστε τους να σπάσουν κάτω με τη μία. Τι έγινε, ήρθαν όλα ρε. Κάτσε, έχουν μείνει κανένα δύο να έρχεται ένα σπρόκουλο τώρα. Μέσα από τον ήλιο, Έκοψε εδώ, τρόμαξε ένα από την κάμερα τώρα αυτά. Ακριβώς πάνω από το κουμάσι έκοψε. Και εδώ βλέπουμε και τους λιγοστούς μπανεστάδες. Είναι η παρέα μας και οι θαυμαστές. Φίλοι μας εδώ του Τάσου. Έρχονται και τα τελευταία. Για να δούμε τώρα, έρχονται και τα υπόλοιπα. Ναι, να τα πω μέσα από το σβήσιμο. Έρχονται ένα καταρρυπάς. Κάτσε να τραβήξουμε και λίγο τώρα τα πουλιά μέσα. Αυτά εδώ ήταν τα λουκούνια του φίλου μας του Τάσου. Είναι ωραίος μερακλής. Πολύ ωραία κουμάσια, πεντακάθαρα και ωραία. Και κάπου εδώ αφήνουμε και το φίλο μας τον Τάσο με τις πολύ ωραίες εγκαταστάσεις, επαναλαμβάνω. Πολύ Κυριλέ, πάρα πολύ ωραίος. Μερακλής. Και ήταν η πεταξιά του 2015.